Καλώς την ατιμπούρθα την πουτάνα. Τι έγινε, Σαμπάνη, χρόνια και ζαμάνια. Άκουσα ότι με κράζεις όλη την ώρα. Άντε γαμίσου, μη μιλάς. Πολλά μου τα έχεις κάνει. Δεν θα μιλάς κιόλας, αυτή είναι η δική μου εκπομπή. Αρογκάντ. Αρχίδι, ξεκολιάρι. Κοροϊδευτή. Αρχίδι, αρχίδι! Λοιπόν, κάτσε κάτω παλουκό σου. Θα προσπαθήσω να σου πάρω συνέντευξη χωρίς να σου πλάκω στο ξύλο, άντε. Λοιπόν, έλα, πες μας αυτά που είναι να μας πεις. Ξέρω εγώ, ναι, ποια είναι τα σχέδια για το μέλλον σου, ξέρω, δεν έχεις τίποτα. Δεν θα κάνεις τίποτα, εδώ σταματάει η καριέρα σου. Δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα από εδώ και πέρα. Κλασικά, τα ξέρω αυτά, εντάξει. Τι! Ποιος σου είπε ότι σταματάει η καριέρα μου? Ίσα-ίσα τώρα αρχίζει. Τι τώρα αρχίζει, βρε μαλάκα καραγκιόζη? Χωρίς εμένα, χωρίς το Σαμπάνι. Χωρίς αυτόν που σε δημιούργησε. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Τι νομίζεις ότι είσαι? Τι νομίζεις ότι όλοι αυτοί που ήρθανε στο Rock Wave Festival ήρθανε για τα σκατόμουτρά σου? Αφού ήξεραν ότι θα εμφανιστεί ο Σαμπάνακλας. Όλοι το ήξεραν. Όλοι. Είχα φροντίσει να το κάνω leak. Αφού έτσι κι αλλιώς δεν σου άξιζε να είσαι headliner. Γιατί λες ψέματα στον κόσμο? Τι? Γιατί λες ψέματα ότι φωνάζανε για σένα και ότι έπαιξες πιο πολύ? Αφού ο κόσμος φώναζε DJ Sub, DJ Sub. Τι λες ρε γελίο υποκείμενο βατάλο καριόλι? Σαμπάνις φωνάζανε. Για μένα ήρθανε, για μένα και μόνο! Τέλος πάντων, δεν ήρθα εδώ πέρα να ακούσω τις παπαρολογίες σου. Γιατί έχω και εγώ να κάνω μια μεγάλη αποκάλυψη. Αποκάλυψη, τι αποκάλυψη να έχεις εσύ μωρέ? Έχω μια αποκάλυψη για τα καμώματά σου. Έχω ράματα για τη γούνα σου. Τι ράματα για τη γούνα μου μωρέ? Μια χαρά είναι το παλτό μου. Κάσε! Ξέρω ότι φοβάσαι. Αλλά όχι. Θα το αποκαλύψω τώρα. Τώρα που μας ακούει όλος ο κόσμος. Τώρα που είμαστε live στο Σαμπάνις Radio. Το μεγαλύτερο ραδιοφωνικό σταθμό όλου του γαλαξία. Τώρα πρέπει να το αποκαλύψω. Εσύ έβαλες χθες την μπόμπα! Εσύ έβαλες χθες την μπόμπα σε αυτή τη μαλακία, όπως το λένε. Στον κορυφαλό και στις πλακές που βάζουν τις μαλάκες. Τι νομίζεις, δεν το ξέρα? Το ξέρα. Σε έτσουξε που πλέον ο κόσμος δεν σου έδινε σημασία και έδινε μόνο σημασία στο DJ. Άστο κι άλλο πια!